Μέχρι νεωτέρας διαταγής απαγορεύεται η κυκλοφορία εις τας οδούς της πόλεως πάσης φύσεως οχημάτων και πεζών. Οι εξελθόντες εις τας οδούς να επανέλθουν αμέσως εις τας οικίαστον. Υπόψιν ότι μετά την δύση του ηλίου, πας κυκλοφορών εις τας οδούς θα πυροβολείται να ισχύσει απαγόρευση κάθε άσκοπης κυκλοφορίας και μετακίνησης πολιτών σε ολόκληρη την επικράτεια. Είναι ίσως το τελευταίο βήμα μιας οργανωμένης δημοκρατικής πολιτείας. Εγώ την περιπέτειά μου να περάσω μέσα από αστυνομίες για να πάω να δω τον πεθερό μου, ας πούμε, σε μια άλλη περιοχή από εδώ, έκανα ολόκληρη εκστρατεία ανάμεσα από αστυνομικούς, μέσα από πεδιάδες, μέσα από βουνά, για να μην περάσουμε από μπλόκο. Γιατί είχε μπλόκο. Ούτε τα μπλόκα ούτε με τους Γερμανούς και τα παίρναγαν πιο εύκολα. This certificate is a symbol of an open and digital Europe. It will make travel in our union easier and it will give Europeans back the freedoms they value and cherish so much. Η ελευθερία δεν είναι κάτι που παραχωρείται. Η παραχωρημένη ελευθερία η οποία μπορεί να πάρθει πίσω δεν είναι ελευθερία.